παππούς ο Τάσος μαγειρεύει. Κλαμπατάσος cooking. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Εδώ βλέπουμε τα υλικά για το ζυμάρι, τα οποία θα σας τα γράψω όπως πάντα στην καρτέλα που θα ακολουθήσει και στην περιγραφή του βίντεο. Ας ξεκινήσουμε πρώτα με το ζυμάρι για να του δώσουμε χρόνο να ωριμάσει. Θα ρίξουμε το αλεύρι μέσα σε ένα μπολ, σε μια λεκανίτσα, όπου νομίζετε. Και θα προσθέσουμε την ξηρή μαγιά. Στη συνταγή θα σας γράψω και πόση νοπή μαγιά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Γίνεται και με νοπή μαγιά. Αυτό που είναι τώρα εδώ βασικό είναι να ανακατευτεί καλά η μαγιά με το αλεύρι. Θα κάνουμε μια λακκούβα στη μέση. Θα ρίξουμε μέσα το νερό. Το νερό είναι κρύο. Τέλος πάντων σε θερμοκρασία δωματίου. Θα προσθέσουμε το αλάτι και τη ζάχαρη. Θα ανακατέψουμε εδώ να διαλυθεί αλάτι και ζάχαρη. Όλα αυτά μπορείτε να τα κάνετε και στον κάδο του μίξερ για να μην παιδεύεστε. Αλλά και με το χέρι μια χαρά βγαίνει το ζυμάρι. Θέλει λίγη υπομονή. Και τώρα παίρνουμε λίγο αλεύρι από γύρω τριγύρω και το ενσωματώνουμε με το νερό. Εδώ έχω χρησιμοποιήσει αλεύρι τύπου 00 που είναι ειδικό για πίτσα. Τώρα αν δεν βρείτε τύπου 00 βάλετε το μαλακό αλεύρι, αυτό που είναι για όλες τις χρήσεις. Αφού έχουμε ενσωματώσει το αλεύρι με το νερό και τώρα δεν πάει άλλο με την ξύλινη τη κουτάλα, θα συνεχίσουμε με τα χέρια. Θα ζυμώσετε για περίπου 10 λεπτά χωρίς να σταματήσετε. Το ζυμάρι θα είναι έτοιμο όταν δεν θα κολλάει πλέον στη λεκάνη. Οι αναλογίες είναι ακριβώς στο γραμμάριο. Αν τις ακολουθήσετε δεν θα έχετε κανένα απολύτως πρόβλημα. Να σας πω την αμαρτία μου, το ζύμωσα στο ζυμωτήριο. Το ζύμωσα για 10 λεπτά στο γάτζο. Το ζυμωτήριο έχει πιο πολύ δύναμη από μένα. Πρέπει να έχει αυτή την υφή το ζυμάρι σας, έτσι, ελαφρώς να κολλάει, ελαφρώς. Λοιπόν, θα λευρώσουμε τον πάγκο μας λιγάκι. Αυτό τώρα έχει ζυμωθεί 10 λεπτά στο ζυμωτήριο. Έτσι, δεν θέλουμε πολύ αλεύρι, ίσα ίσα έτσι εκεί. Δεν θέλει πολλά πράγματα τώρα γιατί είναι πάρα πολύ καλά ζυμωμένο. Θα το κάνουμε εδώ έτσι ένα ελαφρύ πλάσιμο και θα το μοιράσουμε τώρα σε μπαλάκια. Κανονικά στην πίτσα, στις πιτσαρίες βάζουν 280 γραμμάρια ζυμάρι για κάθε πίτσα. Εγώ θα βάλω 300 γραμμάρια, δηλαδή εδώ αυτό είναι κοντά 1 κιλό το ζυμάρι, θα μας περισσέψει και λίγο. Ζυμαράκια των 300 γραμμαρίων το καθένα. Αυτά τώρα θα τα αφήσουμε να ωριμάσουν. Θα τα κάνουμε έτσι όμορφα ωραία στρόγγυλα μπαλάκια. Έτσι. Το δουλεύετε λίγο μέσα στα χέρια σας να βγάλετε ένα όμορφο μπαλάκι στρόγγυλο. Πολύ όμορφο πρέπει να είναι. Πόσο λίγο είναι. Αυτό θα το βάλουμε δίπλα εκεί. Να το κάνουμε ένα ψωμάκι. Θα πάρουμε ένα ταψάκι. Θα του ρίξουμε λίγο αλευράκι κάτω για να μην κολλήσουν τα ζυμάρια μας. Και θα βάλουμε τώρα εδώ μέσα τα ζυμαράκια μας. Τα όμορφα τα ζυμαράκια. Έτσι με απόσταση γιατί αυτά θα φουσκώσουν. Θα ρίξουμε και λίγο αλευράκι από πάνω. Να το βάλουμε και αυτό έτσι εκεί πέρα μόνο του στην άκρη. Λοιπόν, καλά είναι τώρα αυτά για να μην στεγνώσει το ζυμάρι, να τα σκεπάσετε με μεμβράνη. Εγώ εδώ έχω μια ωραία σακουλίτσα μεγάλη και θα τα αφήσουμε τώρα να διπλασιαστούν σε όγκο. Εγώ έχω βάλει το φούρνο στους 40 βαθμούς, θα τα βάλω εκεί μέσα
και θα τα αφήσω ώσπου να διπλασιαστούν, θα σας πω μετά πόση ώρα έμειναν. Εδώ βλέπουμε τα υλικά για τη σάλτσα. Ντομάτες αποφλιωμένες, κονσέρβα. Και έχουμε ρίγανη ξερή, βασιλικό ξερό, φιμάρι ξερό, πελτέ ντομάτας, αλάτι πιπέρι, σκόρδο. Με αυτά θα κάνουμε μια ωραία σαλτσούλα, την οποία θα ρίξουμε πάνω στην πίτσα μας. Θα βάλουμε μια κατσαρόλα στη φωτιά. Τις ντομάτες τις έχω χοντροκόψει λίγο. Και τώρα θα προσθέσουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά που έχουμε εδώ. Και τον πελτέ της ντομάτας. Και το σκορδάκι. Σκορδάκι όσο νομίζετε. Θα αφήσουμε τη σάλτσα να βράσει για 10 λεπτά περίπου. Δεν χρειάζεται πολύ. Ίσα ίσα να ενωθούν τα αρώματα μεταξύ τους. Σκεπασμένη γιατί πιτσιλάει. Άρωμα που αναδύεται. Την αφήνουμε να κρυώσει τελείως. Δείτε εδώ τι έγινε. Έμεινε ακριβώς για 2 ώρες στο φούρνο στους 40 βαθμούς περίπου και σε 1,5 ώρα μια χαρά θα ήταν. Εγώ τα άφησα λίγο παραπάνω, δεν πειράζει. Θα αλευρώσουμε τον πάγκο μας. Θα ρίξουμε και λίγο αλεύρι πάνω στο ζυμάρι και τώρα με μια σπάτουλα θα την ξεκολλήσουμε προσεκτικά χωρίς να χαλάσουμε τον όγκο. Και τώρα θα την ανοίξουμε προσεκτικά χωρίς να χαλάσουμε, χωρίς να πιέσουμε το στεφάνι, το κορνιτσιόνε. Έτσι θα πιέσουμε με τα δάχτυλα μας απαλά μέσα στο κέντρο. Θα ρίξουμε και από εδώ λίγο αλεύρι. Και τώρα παίρνοντας με το ένα χέρι και ρίχνοντας το άλλο, ανοίγει από μόνη της. Είναι τόσο μαλακό το ζυμάρι που ανοίγει από μόνο του. Ή θα το κάνετε έτσι. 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 Λοιπόν, επειδή τώρα στο σπίτι δεν είναι εύκολη η μεταφορά πάντα να την κάνετε με ένα φτιάρι στο φούρνο της κουζίνας, θα πάρετε μία φόρμα στρόγγυλη, θα την αλευρώσετε λιγάκι και θα πάρετε τώρα το ζυμαράκι σας και θα το βάλετε μέσα στην φόρμα χωρίς να χαλάσουμε, είπαμε, το κορνιτσιόνε. Θα την φέρουμε μέχρι τα άκρα, έτσι. Είδατε πόσο απλό ήτανε, πάρα πολύ απλό. Θα ανάψετε το φούρνο της κουζίνας σας στον αέρα και στη μεγαλύτερη θερμοκρασία που έχει. Συνήθως είναι 250 βαθμοί. Θα τον αφήσετε να γίνει καλά ο φούρνος, να σβήσει το λαμπάκι και μετά θα βάλετε την πίτσα μέσα. Η σάλτσα έχει κρυώσει. Λοιπόν, θα ρίξουμε τώρα εδώ όσοι νομίζετε, αλλά όχι και πάρα πολύ. Θα βάλουμε αυτή και θα δούμε. Θα την απλώσουμε. Δώρο από τον αδελφικό φίλο Σωτήρη. Να είσαι καλά, αδελφέ. Είναι επαγγελματικό κουτάλι αυτό για πίτσα. Θα βάλουμε ακόμη λίγη. Επειδή οι φούρνοι στο σπίτι μας δεν έχουν υψηλή θερμοκρασία όπως στις πιτσαρίες που ψήνουν στους 450 βαθμούς, εμείς αναγκαζόμαστε να ψήσουμε στους 250. Για να μην στενώσει το ζυμάρι, βάζουμε λάδι. Επειδή όμως η πίτσα αυτή είναι αλάδοτη, έβαλα ζάχαρη. Κάνει και αυτή την ίδια δουλειά. Λοιπόν, νομίζω ότι είναι αρκετή η σαλτσούλα μας. Όπου άρωμα. Όπως είναι μπορεί να μπει στο φούρνο. Αν θέλουμε μπορούμε να της δώσουμε και λίγο χρώμα, τέλος πάντων, έτσι. Θα πάρουμε κρεμμυδάκι και θα τη στολίσουμε με το κρεμμυδάκι. Θα ψήσουμε κάτω-κάτω
βάζοντας μία σχάρα στον πάτο του φούρνου για να μην έχει άμεση επαφή η φόρμα με την καυτή λαμαρίνα του φούρνου. Έτσι. Πάμε να ψήσουμε την πρώτη. 250 η θερμοκρασία. Για να κάνουμε και τη δεύτερη. Αλευράκι. Αλευράκι. Εάν δεν θέλετε κορνιτσιόνε, στεφάνι χοντρό, θα το πατήσετε. Αλλά επειδή εμένα μου αρέσει να έχει γύρω γύρω έτσι, να είναι ωραία φουσκωτή, να έχει ωραίο στεφάνι, γι' αυτό προσέχουμε να μην χαλάσουμε τον όγκο γύρω γύρω. Άλλη μια φορά. Για αρχάριους, για πολύ εύκολα. Εντάξει, την ταλή την πετάνε στον αέρα. Θα την πάρετε στο χέρι σας, θα κάνετε έτσι τα δάχτυλά σας για να μην την τρυπήσετε. Θα τη βάλετε πάνω, έτσι γροθιά, και θα τη γυρνάτε από το ένα χέρι στο άλλο. Κοιτάξτε πώς ανοίγει από μόνη της. Κοιτάξτε, εδώ κοιτάξτε. Τίποτα δεν θέλει. Ανοίγει από μόνη της. Θα αλευρώσουμε τη φόρμα μας. Και θα τη μεταφέρουμε μέσα στη φόρμα. Η ποσότητα της σάλτσας που έκανα, από ό,τι βλέπετε, έφτασε μόνο για 2 πίτσες. Και ας έκανα εγώ παραπάνω ζυμάρι, δεν παθαίνει τίποτα, θα το φτιάξουμε ψωμάκια. Και για λίγο αλλαγή στο χρώμα θα βάλουμε εδώ πέρα πιπεριές κίτρινες για να κάνουν και αντίθεση στο κόκκινο. Αν θέλουμε. Αν δεν θέλουμε, δεν βάζουμε απολύτως τίποτα. Είναι μια χαρά νοστιμότατη και χωρίς πιπεριές. Αλλά νομίζω ότι οι πιπεριές θα τις δώσουν εδώ έτσι ένα ωραίο χρώμα. Έτοιμη για αυτή, πάει και αυτή για ψήσιμο. Έτοιμη πρώτη. Λοιπόν, εδώ τώρα αν θέλουμε μπορούμε να προσθέσουμε λίγη ρίγανη επιπλέον και μερικά φιλαράκια βασιλικού. Αυτό όμως που θα κάνουμε τώρα είναι να τη βγάλουμε για να μην υδρώσει από κάτω. Καλά, τι πίτσα είναι αυτή πάλι. Τι φλανάκι πιτσαρία. Φίλε μου, εδώ δες. Έχω εδώ τέτοιο ροδάκι που κόβει πίτσα. Εμένα δεν με βολεύει αυτό. Εγώ την κόβω με το μαχαίρι. Κράτς, κράτς. Κράτς, κράτς. Μαλακή μέσα. Τη βλέπετε πόσο μαλακή είναι. Ψημένη και από κάτω τέλεια. Ορίστε. Ορίστε παρακαλώ. Ορίστε. 250 βαθμούς στον αέρα. Η πίτσα δεν θέλει πολλά. Όπως είναι τη διπλώνουμε και καλή μας όρεξη. Πεντανόστιμη, χωρίς τυριά, χωρίς λάδια. Αυτή μπορούμε να την τρώμε όλο το χρόνο. Φανταστικό ζυμάρι, γρήγορο. Θέλω να δοκιμάσω και την άλλη με την πιπεριά. Να και η δεύτερη.
Πω. Αχνιστή. Χρώμα λες, χρώμα. Λοιπόν, ριγανούλα. Καλά, τι τέλεια πίτσα είναι αυτή. Έτσι και λίγο στόλισμα. Τέλεια. Έψησα ακριβώς για 7,5 λεπτά. 250 βαθμούς με τον αέρα ανοιχτό και περιμένουμε ο φούρνος να γίνει καλά, να σβήσει το λαμπάκι. Από ό,τι βλέπουμε και εδώ, φανταστικό αποτέλεσμα. Πάρα πολύ ωραίο ζυμάρι. Και επειδή θέλω να δοκιμάσω και αυτή, θα κόψουμε και από εδώ ένα κομματάκι. Ψημένη πάνω κάτω. Χρώμα. Αυτό το ζυμάρι που έμεινε να το κάνουμε ψωμάκια τώρα. Αφού ο φούρνος είναι ακόμη ζεστός, λίγο αλευράκι έτσι εδώ πάνω, για να πάρουν το χρώμα το χωριάτικο. Να τα βάλουμε και αυτά στο φούρνο. Να και τα ψωμάκια καυτά. Τραγανή κόρα, μαλακό από μέσα. Καλό Πάσχα να έχουμε, φίλοι μου. Μοιραστείτε το βίντεο και με τους φίλους σας στο διαδίκτυο να μεγαλώσει η παρέα μας. Μέχρι το επόμενο μαγειρικό μας ραντεβού να περνάτε καλά. Και όπως πάντα, με αγάπη, Παππούς Τάσος.